Είχες επίσης, επειδή όπως είπαμε πριν, χρησιμοποιείς πάρα πολύ συχνά τα social media, ένα ξέσπασμα πριν από πάρα πολύ καιρό για τον Νίκο Ορφανό. Τον είχες αποκαλέσει κατίνα και ατάλαντο. Ίσχυε ακόμα. Είχε πει κάτι για τη Δέσποινα Στυλιανοπούλου. Εγώ τη Δέσποινα την αγαπάω. Τη θεωρώ πολύ δικό μου άνθρωπο. Τη θεωρώ από το πιο ταλαντούχα του που έχουν περάσει από το ελληνικό κινηματογράφο και θέατρο. Και όταν την είδα το πρωί να, στην τηλεόραση σε μια εκπομπή να κλαίει για αυτή τη δήλωση για του Ορφανού, το ναι, να κλαίει, το θεώρησα υποχρέωσή μου να τον κράξω και μέχρι να τον χαστουκίσω, αν τον έβλεπα εκείνη τη στιγμή. Τον έχεις δει από κοντά, γιατί έκανες το ξέσπασμα? Όχι. Όχι, δεν τον έχω δει και καλό είναι να μην. Τώρα που το ξεπέρασα, αλλά καλά που δεν τον είχα δει τότε. Ναι. Τώρα, ας πούμε, να τον δεις. Μπα να τον φτύσω. Εσύ είχε κάνει μια άλλη δήλωση ότι τα reality είναι σκουπίδια. Με αυτή συντάσσεσαι του Νίκου Ορφανού τη δήλωση? Σκουπίδια. Παραγωγές είναι, ρε παιδιά. Τηλεόραση είναι. Ποιος είμαι εγώ να κρίνω τώρα αν είναι σκουπίδι ή όχι? Κοιτάω εμένα τι μ' άρεσε.